Χαίρετε και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Νέα σειρά, παρουσίαση επιτραπέζιων παιχνιδιών. Και τι καλύτερο ξεκίνημα από Lord of the Rings Fate of the Fellowship. Ένα pandemic style παιχνίδι, το οποίο μαζί με το God of the Ring και το Journey in the Middle-earth θεωρούνται τα καλύτερα παιχνίδια για τον κόσμο του Tolkien, της Μέσης Γης, τον Uruk-hai, τον Hobbit κτλ. Πάμε να το δούμε. Και αφού τηλεμεταφέρθηκα στο χώρο ανοίγματος του κουτιού του επιτραπέζιου, πάω να ξεκινήσω το άνοιγμα βγάζοντας τη ζελατίνα. Εξαιρετικό αρτό εξώφυλλο. Πάμε να το δούμε και από πίσω όπως είναι. Βλέπουμε και τον Dice Tower που έχει εδώ μέσα, το ταμπλό του, τα διάφορα meeples των ηρώων μας. Τη Zitmat Games το παιχνίδι. Βασίζεται στο Pandemic System. Ας το ανοίξω. Αρχικά βλέπουμε τους κανόνες του παιχνιδιού. Τα περιεχόμενα που έχει, που θα τα δούμε αναλυτικά στη συνέχεια του βίντεο. Το board μας. Διάβασα ότι δεν είναι ακριβώς Pandemic το συγκεκριμένο παιχνίδι, αλλά έχει πάρα πολλά στοιχεία Pandemic, δηλαδή το συνεργατικό στοιχείο, και ότι πρέπει να πηγαίνουμε σε διάφορες περιοχές να κάνουμε τα objective μας. Είναι τρομερά θεματικό και μία παρτίδα του περίπου κρατάει 3 ώρες. Η διάρκεια του είναι μεγάλη. Το οποίο είναι πολύ λογικό, γιατί θα παίξουμε και τα 3 βιβλία και τις 3 ταινίες δηλαδή στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Ο παίκτης παίρνει από 2 ήρωες ελέγχη. Ο Φρόντο είναι πάντα, είναι στάνταρ βασικός χαρακτήρας μαζί με τον Σαμ. Και στην παρτίδα μας θα βοηθήσουμε τον Φρόντο και τον Σαμ να πάνε να πετάξουν το δαχτυλίδι στη φωτιά και να αντιμετωπίσουν όλα τα εμπόδια που θα συναντήσουμε. Τα Nazgul, Uruk-hai, Orcs. Πάμε και στα υπόλοιπα. Οδηγίες για το πώς να κατασκευάσουμε το Dice Tower, το οποίο φαίνεται πολύ εντυπωσιακό. Θα το φτιάξω, να το δούμε κιόλας. Το ταμπλό μας. Δεν χωράει όλο εδώ δυστυχώς έτσι όπως έχω την κάμερα. Θα το δείξω τμηματικά. Εδώ είναι. Το πάνω τμήμα του και το υπόλοιπο επάνω τμήμα του. Και πάμε να το δούμε και χαμηλά πώς είναι. Έχει εδώ ένα χώρο για draw, resolve και discard. Φαντάζομαι διάφορα objective και κάρτες που θα κάνουμε pulls. Όχι, από εδώ κάνουμε τις βασικές. Και εδώ φαντάζομαι τα objective. Και εδώ είναι τα διάφορα events που θα συναντήσουμε. Θα το δούμε. Κάποια meeple. Φαντάζομαι είναι διάφορες στρατιές αυτά όλα. Πολύ μικρό το μέγεθός τους. Ναι. Αυτά φαντάζομαι είναι οι στρατιές των συμμάχων μας και αυτά οι εχθροί μας, οι ορδές του Sauron. Ζάρια, 7 μαύρα ζάρια για 3 λευκά, διάφανα με κόκκινο. Ανοίξουμε να τα δούμε. Και τα μαύρα ζάρια μας έχουν ένα δέντρο πάνω, ένα φως, μάλλον ένα μάτι με φως, και ένα δέντρο σε ένα πλαίσιο. Δεν έχω ιδέα τι κάνουν αυτά τα ζάρια, τι αντιπροσωπεύει το κάθε σύμβολο εννοώ. Αυτό είναι φαντάζομαι το token για το μάτι που θα μας ακολουθεί και θα μας παρακολουθεί και θα προσπαθούμε να το αποφύγουμε. Και αυτά τα 3 τοκενάκια που αντιπροσωπεύουν κάποιους μετρητές φαντάζομαι που βάζουμε στο ταμπλό μας. Το Hope, το Despair. Εδώ είναι τα Nazgul. Από ό,τι βλέπω, μια στιγμή να τα φτιάξω να τα δούμε και καλά. Μέχρι στιγμής ό,τι έχω δει φαίνεται να είναι σε εξαιρετική ποιότητα. Ωστόσο αυτό που δεν μου άρεσε λίγο είναι αυτά τα πάρα πολύ μικρά meeples για τους στρατιώτες μάλλον και τους συμμάχους μας. Μην χαθούνε φοβάμαι, δηλαδή παρά να είναι μικρά. Έχω δει εναλλακτικές στο έτσι, ότι πουλάνε μικρές μινιατούρες για το συγκεκριμένο παιχνίδι για να γίνει custom. Όπως επίσης και ένα πολύ μεγάλο playmat που αντικαθιστά το board που είχε μέσα το παιχνίδι. Για να δούμε τις κάρτες μας. Οι κάρτες μας εδώ, η μέγεθος 63x88. Βλέπω είναι όπως και στα προηγούμενα Pandemic. Έχουν αυτή τη φιλοσοφία. Έχει διάφορες περιοχές και κάποιο event από κάτω που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε, να λύσουμε.
κάποιο σπον εχθρών ή μεγάλων τεράτων. Ναι, Μόρντορ εδώ πέρα. Σε αυτή τη φιλοσοφία. Το Ρόχαν. Και εδώ πέρα τα διάφορα events. Βλέπουμε. Η IT. Και αυτές τις κάρτες που θα τις βάζουμε μέσα στο υπόλοιπο deck και γίνονται διάφορα spawns συνήθως. Στα προηγούμενα Pandemic έτσι γινόταν. Είτε στο Cthulhu είτε στο πρώτο με τον ιό και στο World of Warcraft. Ναι, το Sky's Darken. Μάλιστα. Πάμε να δούμε και τις άλλες κάρτες. Οι ήρωές μας. Βλέπουμε τον Aragorn, Arwen, Boromir. Πάρα πολύ ωραίο το art. Και πολύ καλή ποιότητα φαίνεται και των καρτών αυτών. Ωστόσο εγώ θα τη σλιβάρω. Έχει και από πίσω τη συντροφιά. Όπως μπορούμε να δούμε εδώ πέρα. Ο Φρόντο με τον Σαμ, Galadriel, ο Γκάνταλφ, Γκίμλι, τον Γκόλουμ, Λέγκολας. Το έχω συνηθίσει ξανθό, το βλέπω τώρα με μαύρα μαλλιά. Οκ. Και ο Μέρι και ο Πίπιν. Εδώ πέρα βλέπουμε και κάποια ακόμα events. Σε όλο να τα χωρίσουμε να τα δούμε καλύτερα. Ναι. Κάτι που ξέχασα να πω νωρίτερα είναι ότι κάθε ήρωάς μας ξεκινάει από διαφορετική περιοχή στο χάρτη. Παράδειγμα, ο Γκόλουμ εδώ στη Μόρια. Γίνει στο Erebor. Από το Shire, Φρόντο και Sam. Όπως και ο Pippin φαντάζομαι. Εδώ βλέπουμε κάποιες reference cards. Επίσης είναι πάρα πολλές για κάποιο λόγο. Από 1 έως 5 δεν είναι αυτό το παιχνίδι. Πώς έχει. Είναι διαφορετικές, οκ. Ναι. Εδώ τα διάφορα event και κινήσεις των εχθρών μας βλέπω. Ναι. Ας λέω ότι να γίνονται εδώ πέρα. Ένα event για παράδειγμα εδώ που βλέπω από τη Μόρια στο Erebor. 2 Nazgul να τα μετακινήσουμε πιο κοντά στο Φρόντο. Τρομερά θεματικό παιχνίδι φαίνεται. Πραγματικά. Το είχα αγοράσει όταν είχε πρωτοβγεί, αλλά δεν έτυχε να το άνοιξω καν, ας πούμε. Με τόσο που αγοράζουμε συνέχεια δεν έχουμε το χρόνο να τα παίξουμε όλα. Αυτό είναι ένα θέμα. Και εδώ βλέπουμε το Saruman. The Drums of War. Ωραία. Πάμε να κάνουμε και τον πύργο γρήγορα. Εδώ έχει και άλλα πραγματάκια βλέπω. Εδώ είναι για το Dice Tower. Και εδώ φαντάζομαι θα είναι τα μύπης των ηρών μας. Για να δούμε. Όπου αν λείπει κάτι, άντε να βγάλεις άκρη μετά. Γιατί είναι η Ασμοντία από πίσω. Και είναι ό,τι χειρότερο στην εξυπηρέτηση πελατών. Βλέπουμε εδώ για τους ήρωές μας. Θα τους δείξω έναν. Gimli. Ένα πολύ μικρό μύπλ. Με το σμίγκολ πάνω. My precious. Εδώ Φρόντο και Σαμ. Γκάνταλφ. Άραγκον. Ο Λέγκολας. Και αυτά εδώ. Βλέπουμε ότι είναι εκτυπωμένα επάνω στο ξύλο. Πάνω στο ξύλινο μύπλο το σχέδιο των ηρώων. Πολύ ενδιαφέρον και αυτό. Ωστόσο έχω συνηθίσει εδώ παιχνίδια με μινιατούρες. Αλλά παρόλα αυτά έχουν κάνει πάρα πολύ ωραία δουλειά. Με τα σχέδια των ηρώων. Με αυτά εδώ θα φτιάξουμε τον πύργο μας. Έχει και τα τοκενάκια εδώ. Μέτρια προς
καλή ποιότητα θα τα χαρακτήριζα. Ούτε πολύ λεπτά, ούτε χοντρά. Δεν έχουν πολύ σημασία βέβαια αυτά, γιατί μπορεί να αντικαθιστούν κάποια στιγμή. Ωστόσο, για την τιμή του παιχνιδιού που κυμαίνεται από 60 μέχρι 80 ευρώ, θα μπορούσαν να βάλουν λίγο καλύτερα νομίζω tokens. Και μετά από μία ώρα χειροτεχνίας, η κατασκευαστική Γιάννης ΑΕ κατάφερε και έφτιαξε αυτόν τον πύργο. Για να δούμε και με τα ζάρια πώς είναι. Να δοκιμάσουμε και τη στατικότητά του. Πολύ εντυπωσιακός, πραγματικά. Και φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος του πρώτου βίντεο της σειράς Board Games. Να είστε όλοι και όλες καλά. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe. Και δίνουμε ραντεβού για το επόμενο βίντεο. Bye bye!